Γεια σας. Το θέμα που ταλανίζει τους ανθρώπους είναι η σχέση των ζευγαριών. Είναι ένα θέμα πολύπλευρο και γι' αυτό θα σας αναφέρω κάποια σημεία που θεωρώ σημαντικά. Το πρώτο πράγμα που κοιτάμε σε έναν άνθρωπο είναι η εξωτερική του εμφάνιση. Καλή, δεν λέω, αλλά πιο σημαντική η συμπεριφορά. Συνήθως έλκουμε ανθρώπους που φέρουν χαρακτηριστικά από το γονιό που δεν έχουμε καλή σχέση. Μπορούμε να περιγράψουμε γραπτός τον άνθρωπο που θέλουμε να έλξουμε. Με αυτόν τον τρόπο ξεκαθαρίζουμε το τι ακριβώς αναζητάμε. Χρειάζεται να υπάρχει διάλογος μεταξύ των ζευγαριών. Δηλαδή, όταν προκύπτει ένα θέμα, το συζητάμε εκείνη τη στιγμή ή κάποια άλλη με ηρεμία. Διαφορετικά, μαζεύονται τα θέματα και κάποια στιγμή, για μη μεγάλη σημασίας θέμα, γίνεται η έκρηξη. Επίσης, χρειάζεται κατανόηση και ο καλός εγωισμός, που έχει να κάνει με την οριοθέτηση. Πρέπει πρώτα να δίνουμε στον εαυτό μας και μετά στους άλλους. Δηλαδή, αγκαλιάζω τον εαυτό μου και μέσα από την πληρότητά μου προσφέρω στον άλλο. Οπότε προσφέρω με ανιδιοτέλεια. Αν κάποιος αγκαλιάσει για να πάρει αγκαλιά και δεν υπάρχει ανταπόκριση, δημιουργείται θέμα. Το κομμάτι της ζήλιας είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα στα ζευγάρια. Κυρίως έχει να κάνει με δύο θέματα. Το ένα είναι η ανασφάλεια, το άλλο ο φόβος το να μην μου κάνει ό,τι μου έκανε ο άλλος ή να μην κάνει ό,τι κάνω εγώ. Χρειάζεται να ενημερώνουμε τον άλλον για το τι μας αρέσει. Αν έχω μάθει, αντιλαμβάνομαι την αγάπη με το να μου χαϊδεύουν τα μαλλιά, με τον ίδιο τρόπο θα την εκφράσω. Όταν ο άλλος έχει μάθει με διαφορετικό τρόπο να εκφράζει το συναίσθημα του, το να του χαϊδεύουν την πλάτη, θα το εκφράσει και αυτός με τον ίδιο τρόπο. Αποτέλεσμα, δεν παίρνουμε και δεν αντιλαμβανόμαστε την αγάπη του άλλου, γιατί εκφράζεται με διαφορετικό τρόπο από τον καθένα. Στο τέλος, σε τσακωμό ή χωρισμό, εκφράζει ο καθένας ότι δεν έλαβε αγάπη από τον άλλο. Εάν τον έχω ενημερώσει με ποιο τρόπο αντιλαμβάνομαι το συναίσθημα και δεν το κάνει, σημαίνει ότι δεν ενδιαφέρεται πραγματικά. Στο τέλος, κάποιοι κύκλοι κλείνουν για κάποιο ή κάποιους λόγους. Αντί να βγάζουμε χολή προς τον άλλον, εστιαζόμαστε στα θετικά του σημεία, που βγάζοντας χολή κάνουμε κακό στον εαυτό μας. Εστιαζόμαστε στα ωραία του στοιχεία και στις υπέροχες στιγμές. Σίγουρα υπάρχουν, γιατί αν δεν υπήρχαν, δεν θα ήσασταν σε αυτή τη σχέση. Οπότε, αυτός ή αυτή είναι εξαιρετικός άνθρωπος, απλώς για κάποιον άλλον. Και τελειώνει η σχέση με ηρεμία. Δεν έχετε να χωρίσετε κάτι, απλώς το ταξίδι τελείωσε και συνεχίζει ο καθένας μόνος. Πιστεύω να σας ξεκαθάρισα κάποια πράγματα. Είμαι στη διάθεσή σας. Καλή συνέχεια.